Πάμε. Ναι ρε, έλα τώρα βγάλουμε και σημεία, αλλά δεν μπορώ. Άγαμε, σου δεν φτάνεις Αλέκο. Τα βγάλετε δεν καλά. Περίμενε την μπάλα, Λάζο. Ναι ρε. Τώρα βγάζεις εσύ. Ναι. Μπήκε, μετράει γι' αυτό. Θέλω κι εγώ ένα φόλο, κράτα. Βγάζε, μην κάνεις την κάμερα. Ένα φόλο, λάθη για μένα. Μαλάκα. Εγώ θα είμαι από το κάτω. Είμαι από το κάτω και να πετάξω. Πάμε ένα. Άφρε μαλακές. Πατάω πάψου μαλάκα είναι. Πάμε. Να το πάει πάτε μας.